Το τελευταία μπήκε στη ζωή μας το μνημόνιο, μπήκε το Δούνου του, μπήκε η Τρόικα, έτσι. Πιστεύετε ότι το μνημόνιο, το Δούνου του, η Τρόικα θα ταυτιστούν με το Πασόκ και θα το στοιχιώσουν? Δεν με απασχολεί. Και αυτό να συμβεί δεν με απασχολεί. Όταν κινδυνεύει η χώρα, δεν βάζεις το κόμμα σου πάνω από τη χώρα. Αν είναι να το στοιχιώσει, ας το στοιχιώσει. Μπορεί και να το στοιχιώσει. Μπορεί όμως και να το πάει προς τα πάνω. Διότι αν όντως φανούν τα αποτελέσματα, όχι αύριο, σε 2, 3, 5 χρόνια, να φανούν τα αποτελέσματα, εάν αρχίσουμε να βγαίνουμε από την κρίση σιγά σιγά, το Πασόκ θα έχει δικαιωθεί. Αλλά δεν είναι εκεί το ζήτημα. Είναι πολλοί που δεν μας απασχολεί. Είναι πολλοί που λένε ουδέν κακό να μηγές καλού. Δηλαδή λένε ότι μήπως ήρθε η ώρα επιτέλους, έστω και κάτω από αυτή την πίεση της Τρόικα ή του Δουνουτού, να αλλάξουμε νοοτροπία, να μην φοροδιαφεύγουμε, να μην υπάρχει μαύρη εργασία. Γιατί θα πούμε, πόσοι από εμάς, ξέρω εγώ, δεν προσπαθήσαμε να μην δώσουμε αυτό που έπρεπε να δώσουμε στο κράτος. Μα ήταν εξυπνάδα, ήταν μαγκιά. Αν δεν έκλεβες λιγάκι την εφορία, δεν ήσουν τίποτα. Ήσουν ανόητος, για να μην πω ηλίθιος. Έτσι, αυτή ήταν η κουλτούρα μας. Τώρα γιατί φτάσαμε σε αυτή την κουλτούρα, άλλη ιστορία. Όμως φτάσαμε εκεί. Ήταν εξυπνάδα. Τι να κάνουμε τώρα. Και αν θέλετε, κάπου εδώ δικαιώνεται και η ρίση του Πάγκαλου μαζί τα φάγαμε. Τώρα σχήμα λόγου ήταν, έτσι, ασφαλώς. Βέβαια. Να πάω λίγο στο περίφημο Ζάπιο 1, Ζάπιο 2. Πήγε η Νέα Δημοκρατία, πολύ διαφήμιζε το Ζάπιο 2. Είδαμε τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης να κάνει μια περιοδεία στις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά βλέπω ότι οι Ευρωπαίοι ηγέτες, ακόμα και των συντηρητικών κομμάτων, διαμήνυσαν στον αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας ότι το Ζάπιο 2 δεν οδηγεί πουθενά. Η δικιά σας η άποψη ποια είναι? Κοιτάξτε, όσοι πιστεύουν ακόμα στο Ζάπιο 1-2, ας δουν τις απόψεις μέχρι χθες συντρόφων τους που είναι με την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη τώρα. Και θα πάρουν μία απάντηση που ίσως εκείνους τους εμπιστεύονται περισσότερο, αφού συμπορευτήκαν τόσα χρόνια από μένα. Εγώ να πω μόνο ότι πράγματι, αν απομονώσεις το κομμάτι φορολογικοί συντελεστές και πεις μειώνω τους φορολογικούς συντελεστές, θεωρητικά είναι σωστό. Αν αυτό το βάλεις όμως μαζί με το τι ξοδεύεις, τότε θα δεις ότι δεν σου βγαίνουν τα κουκιά. Τι θέλω να πω? Εμείς είμαστε χώρα με τις ιδιομορφίες μας. Δηλαδή, είμαστε μια χώρα με πάρα πολλές προσωπικές μικρές επιχειρήσεις. Μεγάλο το ποσοστό. Δεν μπορούμε να τους ελέγχουμε όλους. Αντίθετα, δεν σε άλλες χώρες είναι λίγες οι προσωπικές, οι μικρές επιχειρήσεις. Και πολλές οι μεγάλες. Και πολλές οι μεγάλες. Στη Σουηδία όλες οι επιχειρήσεις ελέγχονται κάθε μήνα για το ΦΠΑ. Είναι έτσι οργανωμένο το σύστημα. Η μηχανοργάνωση. Είναι τα πάντα μηχανοργανωμένα. Εμείς δεν την έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Γιατί δεν την έχουμε? Τώρα θα το λύσουμε. Τώρα είμαστε μπροστά στην πραγματικότητα. Άρα δεν γίνεται. Να πω και ένα άλλο γεγονός που επιβεβαιώνει ότι σε ώρα κρίσης οι θεωρίες ανατρέπονται και τώρα δεν γίνεται. Επί Κώστα Καραμαλή, θα έλεγα Κωνσταντίνο, αλλά θέλω να τον διαχωρίσω από τον μεγαλύτερο, μεγάλο όπως θέλετε, Κωνσταντίνο Καραμαλή. Από τον επί Κώστα Καραμαλή λοιπόν, επί αλογοσκούφη αν θέλετε, επί κυρίου αλογοσκούφη, μειώθηκαν οι φορολογικοί συντελεστές. Πάτωσαν τα έσοδα. Απέτυχε η συνταγή. Μόλις πρόσφατα. Τώρα, πρόσφατα. Και πριν ξεσπάσει η κρίση. Γιατί είπαμε, η κουλτούρα μας είναι να κλέψουμε. Και αν μειωθεί ο φορολογικός συντελεστής, τα αντανακλαστικά μας δεν θα πάνε να αυξήσουμε το ταμείο το δημόσιο, θα πάμε να αυξήσουμε το ταμείο το δικό μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι να κάνουμε, πρέπει να το ομολογήσουμε. Άρα βλέπουμε ότι πολλές φορές μια καταρχήν σωστή συνταγή είναι καταστροφική. Έτσι είναι και εμπροκειμένο το Ζάπιο 1-2. Οι κυβερνήσεις και του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, γιατί δεν κατάφεραν ποτέ να ελέγξουν αυτό το περιβόητο, το περίφημο πόθεν έσχες? Γιατί δεν το έλεγξαν? Και βλέπουμε ότι, ξέρεις, τώρα τα λεφτά αρχίζουν και φεύγουν στην Κύπρο, ξέρω εγώ που πάνε. Ή
πάμε, ξέρω εγώ, χωρίς να θέλω να ενοχοποιήσω κατηγορίες, τους μεγαλογιατρούς, παραδείγματος χάρη του Κολονακίου, όταν διαθέτουν βίλες, όταν διαθέτουν μεγάλο κυβισμό αυτοκίνητα και δηλώνουν ετήσιο εισόδημα 10.000 ευρώ. Αυτά γιατί δεν προσπάθησαν ποτέ οι κυβερνήσεις, είτε της Νέας Δημοκρατίας είτε του ΠΑΣΟΚ, να τα ελέγξουν? Κοιτάξτε, κατά καιρούς γίναν προσπάθειες με τα τεκμήρια, τα αντικειμενικά κριτήρια, να προσεγγίσουν αυτή την ιστορία χωρίς να μπουν στο πόθεν έσχες. Πόθεν έσχες, χωρίς και πάλι αυτή την πλήρη οργάνωση του κράτους, δεν έχει νόημα. Γιατί δεν έχεις τη δυνατότητα να ελέγξεις όλα αυτά. Σήμερα έχουμε πρόσθετο λόγο. Το ότι δεν είναι σταθεροποιημένο το τραπεζικό σύστημα. Έχει πρόβλημα το τραπεζικό σύστημα. Και αν πάει ένα εκτεταμένο πόθεν έσχες, μπορεί αυτό να αποβεί μοιραίο για το τραπεζικό σύστημα. Και ας μην βιαστούμε να πούμε και τι μας νοιάζουν οι τράπεζες. Φέρουν ευθύνη όμως και το τραπεζικό σύστημα, κύριε Κασά. Ασφαλώς, όλοι φέρουν ευθύνη. Και στην κρίση έπαιξε το ρόλο του. Αλίμονο αν δεν φέρει ευθύνη και το τραπεζικό σύστημα, είτε αποτελείται από δημόσιες ή δημόσιο χαρακτήρα τράπεζες, γιατί όλες ανώνυμες είναι, είτε ιδιωτικές τράπεζες. Όλοι φέρουν ευθύνη και αυτές. Μα αν σκεφτούμε ότι είναι καταχρεωμένα όλα τα νοικοκυριά και μέχρι χτες, από το πρωί μέχρι το βράδυ, είτε από την τηλεόραση, είτε με τα τηλέφωνα στο σπίτι, σου λέγανε έλα πάρε δάνειο. Δάνειο κατοικίας, δάνειο διακοπών, δάνειο Χριστουγέννων, δάνειο Πάσχα, πάρε και μία κάρτα, πάρε και άλλη μία κάρτα να ξεχρώσεις την προηγούμενη κάρτα. Μία, πάρε καμιά δεκαρία κάρτες, πάρε και δάνειο γάμου, πάρε και δάνειο σπουδών. Και δεν θα ξεχάσω, καμιά φορά τα νέα παιδιά είναι πιο όρημα πολλές φορές από εμάς, σε πολλά ζητήματα. Μου έλεγε λοιπόν, ίσως το 2.7, ίσως το 2.7, ίσως το 2.6, ίσως το 2.8, κάπου εκεί τέλος πάντων. Βαφτιστήρι μου. Οικονομολόγος, υπάλληλος μιας τράπεζας. Να μην πούμε όνομα. Τι κάνεις Τάκη? Ναι, δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ, είμαι ευχαριστημένος όμως. Πόσα παίρνεις Τάκη και δουλεύεις το πρωί μέχρι το βράδυ? 1.350 τότε. Εντάξει, λέω, καλός μισθός είναι. Αλλά 9 με 7, τι να κάνουμε, Νονέλη, 9 με 7, τι να κάνουμε. Μετά παίρνω το κορίτσι μου, πάω στο γυμναστήριο, πάμε και ένα ποτό μετά και πάλι δουλειά. Ωραία. Και πάνω στην κουβέντα αυτή λοιπόν μου λέει, ξέρεις, ναι, πεθαίνουμε στη δουλειά τώρα για να δίνουμε δάνεια. Και σε 2 χρόνια θα πεθαίνουμε στη δουλειά για να κάνουμε κατασχέσεις. Και πάλι επιβεβαιώθηκε. Και βεβαιώθηκε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και όταν τα βλέπαν τα στελέχη, τα στελεχάκια, τι στελέχη τώρα, το παιδί ήταν 4, 5, 6 ετών υπάλληλος ήταν. Αλίμονο αν τα μεγάλο στελέχια των τραπεζών δεν τα βλέπανε αυτά. Αλλά ήταν η πολιτική της τράπεζας. Ανταγωνιστικά, η μία με την άλλη. Και μια και είπατε για τους νέους, και πράγματι και εγώ πιστεύω στους νέους. Πείτε μου όμως ποια είναι η άποψή σας για τη συμμετοχή των νέων στην πολιτική. Αυξάνονται ή μειώνονται οι νεολαίοι που στελεχώνουν τα κόμματα, γιατί βλέπουμε μια απαξίωση της πολιτικής και των πολιτικών από την νεολαία. Να σας πω, ίσως πράγματι η αδυναμία εξέβρεσης αξιοπρεπούς εργασίας, δηλαδή διασφάλισης των προστοζήν, και ίσως η απαξίωση των κομμάτων να μην διευκολύνουν την είσοδο νέων παιδιών στη Βουλή. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν αρκετοί νέοι στη Βουλή. Στα κόμματα? Τα κόμματα περίπου δεν λειτουργούν τώρα. Μην γελιόμαστε. Τα κόμματα τώρα είναι... Σενάρκη. Και υπάρχει ευθύνη εδώ. Γιατί να μην το πούμε. Υπάρχει ευθύνη και της κοινωνίας και των ίδιων των κομμάτων και αν θέλετε και των αρχηγών των κομμάτων. Και στο ΠΑΣΟΚ από διαφορετικό δρόμο ο καθένας, και ο Πρωθυπουργός Σιμίδης και ο Πρωθυπουργός Παπανδρέου, το κόμμα το έβαλαν στη γωνία. Γιατί? Ίσως γιατί και το κόμμα είχε ξεφύγει από τον προορισμό του. Αλλά όταν πονάει κάτι, όταν πονάει δόντι, δεν κόβεις κεφάλι. Προσπαθείς να το φτιάξεις. Και τώρα αν είχε ένα ισχυρό κόμμα, ισχυρό στην κοινωνία, κόμμα το ΠΑΣΟΚ, πολύ πιο εύκολα θα μπορούσε να βγει από αυτή την κρίση. Υπάρχουν και εδώ ευθύνες. Και πιστεύω ότι ο Παπανδρέου το έχει καταλάβει αυτό. Αλλά
Όπως λέμε, κάποια πράγματα έπρεπε να τα κάνουμε παλιότερα με άνεση χρόνου και τώρα τα αναγκαζόμαστε να τα κάνουμε υποπίεση και κάνουμε και λάθη βέβαια. Όταν δουλεύεις υποπίεση κάνεις λάθη. Και να μην ξεχνάμε ότι λάθη κάνουν αυτοί που δουλεύουν. Όποιος κάθεται αραχτός, πού να κάνει λάθος. Ίσως το μόνο λάθος να είναι ότι έχει αράξει. Μάλιστα. Κύριε Κασάρα, θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Είναι αναγκαίο για το σταθμό. Καλύψαμε το πρώτο μέρος της απόψινής εκπομπής Πετροβολήματα. Θα επανέλθουμε στο δεύτερο μέρος, αφού το διαφημιστικό διάλειμμα, ξέρετε, είναι αναγκαίο για το σταθμό, για να μην έχουμε και εμείς την κρίση, την οικονομική, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω πόσο αντέχετε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Είναι τα Πετροβολήματα.